Αγόρι του Αγαμέμνονος, που κάποτε στην Τρία είχε οδηγήσει τη στρατιά, αξιώθηκες τώρα να δεις αυτό που πάντα κένταγε την όρεξή σου. Το Άργος το παλαιό που λαχταρούσες δέστο, τον τόπο της παράφορης του Ινάχου κόρης. Εκείνη Ορέστη, του λυκοφωνιά Θεού μας σιλίκιος αγορά, και στο δερβή το χέρι της θύρας ο λαμπρός ναός. Φτάσαμε πια, τώρα αντικρίζεις στη χρυσή Κίνα και των Πελοπηδών τα δίσεκτα παλάτια, από που τότε που σκοτώνα τον πατέρα, από τις αδερφείς την αγκαλιά σε πήρα, σε βάσταξα, σε γλίτωσα, σαν άφρεψα λεβέντη. Τιμωρώ των πατρικών αιμάτων. Ορέστη, για κρυβές τους ακριβώς πυλάδι, να στοχαστούμε στο φτερό τι θα να γίνει. Το λαμπερό του ήλιου φως καθάρια φέρνει σε μας, εωθινές των φτερωτών φωνούλες. Τη νύχτα η μελανή των αστεριών σβήνει σε λίγο. Πριν κανας άντρας του σπιτιού τους δρόμους πάρει, οκνός καιρός δεν ωφελεί, μαφιάζουν τα έργα. Ακριβέ ψυχοπατέρα, πως μου δείχνει σημάδια ξεκάθαρο της επιστός. Σαν άλογο καλής γενιάς, ο Ασύν και Γέρικο μες στα δεινά δεν έχασε την ορεξή του και αυτιάζεται. Έτσι κι εσύ, πρώτος ακολουθείς. Και να βιαστούμε μας κεντάς. Βγάζω στο φως τι σκέφτομαι. Και δώσα κρόαση καλή στα λόγια μου. Κι αν έξω πέφτω, βρες τους αρμούς και δέσε τους ξανά. Εγώ σαν έφτασα στο πληθικό μαντίο, για να μάθω πως θα σηκώσω το φορτίο της πατρικής εκδίκησης από τους φωνιάδες. Ο φίβος έτσι λάλησε που ευθύς θα ακούσεις. Χωρίς στρατό, ψαρμάτωτος και μόνος, με δόλο να πράξεις το δίκαιο φόνο. Αφού τέτοιον ακούσαμε χρησμό, εσύ να πας όταν τα βρεις την ώρα στο σπίτι μέσα. Μάθε το κάθε τι, κι αν μάθεις καθάρια και σε εμάς να τα μηνύσεις. Δεν θα σ' αναγνωρίσουν, κι ούτε στο νου κακό θα βάλουν έτσι που άσπρισες με τον καιρό. Βρες κάποιο λόγο, πως είσαι ξένος τάχα, σταλμένος από το φωνοτέα της Φωκίδας, το πιο μεγάλο σύμμαχο και φίλο τους. Μήνυσέ τους, παίρνοντας κιόρκο αν χρειαστεί, πως ο Ορέστης πέθανε. Από γραφτό της τύχης, κυλισμένος απ' τ' άρμα στους πυθικούς αγώνες. Τέτοια να πεις. Εμείς τον τάφο του πατέρα θα στολίσουμε κατά την τάξη, με ωραία κομμένα μαλλιά και με χωές. Ύστερα θα γυρίσουμε ξανά κρατώντας τάμνα χάλκινη στα χέρια, που ξέρεις τα θάμνα πως την έκρυψα. Να φέρουμε με λόγια πλανερά σ' αυτούς. Γλυκό μαντάτο. Πως το κορμί μου έρεψε. Το φάγε η φλόγα και χώνεψε στη θράκα. Γιατί να λυπηθώ. Μόνο στα λόγια νεκρός. Και ζωντανός στα έργα τη δόξα θα κερδίσω. Λόγια θαρώ που φέρνουν κέρδος κακό δεν είναι. Κι εγώ καφιέμαι ζωντανός από το ψέμα πως θα βγω. Σαν άστρο τους εχθρούς να λάμψω. Πατέρα μου γη, Οι θεοί του τόπου μου, καλοδεχτείτε με σε αυτά τα μονοπάτια και εσύ που αλάτι πατρικό. Έρχομαι να ξεπλύνω τις ντροπές από θεούς ταλμένος. Με καταφρόνια μη με διώξετε από εδώ. Μα κληρονώ μου πάλι κι άρχοντα μες στο σπίτι μου. Τούτα για την ώρα. Συγέροντα τράβα και γνιά σου, ξαγρύπνα στο χρέος σου. Πάμε κι εμείς. Ώρα σημαδιακή που παραστέκει στις στρανές της πράξης των ανθρώπων. Όπου η μαύρη. Σαν όποια ψυχοκόρινα άκουσα παραστεράστηκε μου στο κατόφλι. Λες να είναι η Ηλέκτρα η άμυρη. Να στήσουμε τα αυτή να ακούσουμε τους βόλτους. Όλου. Τίποτα πριν νοιαστούμε τον Απόλλωνα και αρχίσουμε από τούτο. Σποντές στον τάφο του πατέρα σου να χύσετε. Αυτά θα φέρουν στο σκοπό τη νίκη και το κέρδος. Καθάργιο φως κι αγέρα της γης αδερφέ, πόσες ακούς θρήνων κραυγές, πόσες ακούς βροντερές χτυπιές στέρνων καταματωμένων, κάθε φορά που η ζωφερή νύχτα στερεύει. Όσο για τα νυχτέρια μου, το μισερό το ξεριστρώμα του θλιβερού σπιτιού, πόσο θρηνώ για το δυστυχισμένο τον πατέρα μου, που σε βάρβαρη γη δεν του χάρισε θάνατο ο Άρης, η μάνα μου όμως και ο εραστής ο Αίγιστος, καθώς οι ξυλοκόποι πελεκούν βελανιδιά, με φωνικό τσεκούρι το κεφάλι του σκίζουν. Κι άλλος από μένα, κανένας δεν σε πόνεσε πατέρα, που τέτοιο φρικτό, πικρό θάνατο βρήκες. Μα ποτέ δεν θα πάψω να θρηνώ, να βογγώ γοερά, όσο θα βλέπω τον άστρον το φέγγος να τρέμει κι όσο της μέρας το φως, να σκούζω σαν την Αηδόνα που τα παιδιά της έχασε και στα πατρικά πεζούλια ο Λάλος να πηγαινοφέρνει τον αντίλαλο. Της Περσεφόνης και του Χάρου κατοικιά, του κάτω κόσμου ερμή, αρά κατάρα, κόρες θεών, ερηνίες σεμνές, που βλέπετε τους αδικοχαμένους, αλλά κι όσους τρυπώνουν σε κρεβάτια ξένα, ελάτε, συντρέξτε, πληρώστε του δικού μου πατέρα το φόνο και στείλτε μου τον αδερφό, γιατί μόνη μου πια δεν μπορώ, δεν βαστάω. Το βαρύ ταντιζίγι της λύπης. Κόρη. Κόρη κακορίζικης μάνας Ηλέκτρα, πάντα σου έτσι σαν χόρταγο θρήνο θα λιώνεις, γιατί με δόλο θεομάχο η μάνα σου παγίδεψε τον Αγαμέμνονα. Να χαθεί όποιος τα πράξε. Αν ταιριάζει να το ξεστομίζω. Γυναίκες από αρχοντική γενιά, παρηγορήτρες ήρθατε στα βασανά μου. Το ξέρω, το νιώθω και δεν το ξεχνάω. Όμως δεν θέλω να πάψω να σπαράζω για τον άμυρο τον πατέρα μου. Να αναστήσεις από τον άδει τον πατέρα. Δεν μπορείς με φωνές και παρακλήσεις. Με δίχως μέτρο στεναγμούς, σαν ωφέλευτο πόνο βουλιάζεις. Και απ' τα δεινά σου λύτρωση καμιά. Αστόχαστος όποιος τους φρικτά φευγά τους γονιούς λησμονεί. Εμένα είναι η περίληπη με στέριωσε ένα ειδώνα, η τρομασμένη φτερωτή του Δία Μηνύτρα, που τον ήτη, πάντα τον ήτη πενθεί. Δεν έγινε για σένα μόνο, κόρη μου, ο πόνος των ανθρώπων. Ένα σόι και ένα αίμα είσαστε οι Χρυσόθεμοι και οι Διάνασα. Και κρυφάω την ταραχή, παλικάρι ζυβλογημένο, που η γη των Μικηναίων η ένδοξη, με τον καιρό θα τον δεχτεί τον καλότυχο. Όταν θα έρθει, πατώντας τα φρόνιμα χνάρια του Διός, ξανά Ορέστης, αυτός προσμένοντάς τον άτεκνη, άμυρη κι ανύπαντρη πορεύομαι τα τέλειωτο της μοίρας βασανών. Όμως αυτός ξεχνά πάθη και δασκαλέματα. Πόσα και πόσα μηνύματα δεν βγήκαν γελασμένα. Όλο ποθεί και ενώ ποθεί δεν αξιώθηκε να μου προβάλλει. Βάστα γερά, κόρη μου, βάστα γερά. Υπάρχει ο Μέγας, ο ουράνιος Ζεύς, που όλα τα βλέπει και τα στεριώνει. Μ' αυτόν μοιράσου βαρύ το θυμό σου και μην παραμισείς όσους μισείς. Μήτε να λησμονήσεις πάλι. Θεός καλοσυνάτος ο καιρός. Γιατί ούτε ο γιος του Αγαμέμνονος θα καρτεράει ξέγνιαστος, ούτε ο Θεός που κυβερνάς του αχαίροντα τις όχθες. Χωρίς ελπίδα έζησα ως τώρα τη ζωή και δεν βαστάω πια. Λιώνω χωρίς γονείς. Ψυχή να με συντρέψει φιλική καμιά και σαν μια τυποτένια ξένη. Τα πατρικά μου συγυρίζω τα δωμάτια με αυτά τα ρούχα της ντροπής και σ' ορφανά τραπέζια τριγυρίζω. Βρυχτή του γυρισμού φωνή, βρυχτή στα πατρικά κρεβάτια, όταν ο προύτος του Παλτράς φινώθηκε στα στήθια του. Ο δόλος τα σοφίστηκε. Ο έρωτας σκοτώνει τρόμου γενιά φυτεύοντας με τρόμο. Είτε Θεός, είτε θνητός ήταν ο δράστης. Από όλες τις μέρες που φύγαν, εκείνη η πιο μισητή μου. Νύχτα και δείπνα, ανίποτα και φρίκη. Σαν ο πατέρας μου δοκίμασε θάνατο της ντροπής από τα δικά του χέρια που τη ζωή μου κούρσεψαν, με πρόδωσαν, με ρήμαξαν. Ο Μέγας Θεός στον Όλυμπο αντίπεινα πάθη να πάθουν ας δώσει κι ούτε ποτέ να χαρούν αναγάλια τέτοια που τέλεψαν έργα. Φυλάξω, παραπέρα μη λες. Νου δεν έχεις να δεις από τι τη ραγνιέσαι. Από λάθος δικό σου έτσι βάναψα πάθεις. Πολλά δεινά φορτώθηκες και με το πένθος στην ψυχή γενοπολάς αμάχες. Στη γειτονιά των δυνατών καυγάδες μην ανάβεις. Η συμφορά μ' ανάγκασε. Ξέρω και δεν γελιέμαι στην οργή μου, αλλά και μες στη συμφορά δεν γίνεται να πάψω να μανίζω όσο θα με κρατάει η ζωή. Την έγνοια σου έχω και μιλώ σαν μάνα σου πιστή. Να μη σοριάζεις πίκρες. Αν ο νεκρός μου χώμα κι άλλο τίποτα δεν είναι ο κακορίζικος. Κι αν πάλι εκείνοι αίμα για αίμα δεν πληρώσουνε, ντροπή και ευσέβεια βούλιαξαν στα μάτια των ανθρώπων. Δί μου, ήρθα πιστεύοντας το δικό σου δικό μου καλό. Κι αν δεν τα λέω σωστά, τράβα μπροστά και παίρνω το κατόπι. Γυναίκες, ντρέπομαι για τους πολλούς μου θρήνους. Η βία μ' αναγκάζει να το κάνω. Συμπαθάτε. Ποια της σειράς μου βλέποντας τα πάθη του πατέρα της δεν θα έκανε έτσι. Αυτά που μέρα νύχτα εγώ να μπουμπουκιάζουν βλέπω, αντί να ρεύουν. Και πρώτα η μάνα που με γέννησε, ο πιο τρανός εχθρός μου αισθάνει. Στο σπίτι πάλι με τους φωνιάδες του πατέρα μου κοιτάζομαι και γονατίζω μπρος τους. Κι είναι στο χέρι τους πότε να παίρνω, πότε να μου παίρνουν. Τι μέρες θέλεις να περνώ, να βλέπω τον Αίγιστο στη θέση του πατέρα θρονιασμένο, να βλέπω να φορεί τις ίδιες φορεσιές, να θυσιάζει στους βωμούς που πλάι τον μακέλεψε, να βλέπω και την πιο στερνή ντροπή, το μακελάρις του πατέρα μου το στρώμα, με την πανάθλια μάνα, αν βρέπει μάνα να την πω, μαζί του να κυλιέται. Τέτοια να αποκοτιά, να ζει με το μαγαρισμένο και να μη σκιάζεται καμιά από τις ερηνίες. Μα σαν να αναγελά με τα καμώματά της. Βρίσκει τη μέρα εκείνη που τον πατέρα μου με δόλο σκότωσε και τότε στείνει χορό και φέρνει πρόβατα σφαχτά στη σωτηρία του Θεούς, μήνα το μήνα. Να τα βλέπω στο σπίτι μου, μόνη κλαίω η δύσμηρη. Και μονάχη μου λιώνω. Κρυφά βογγώ για το φαρμακωμένο το τραπέζι που πήρε του πατέρα μου το όνομα. Η γενναία στα λόγια μου νοτού τη γυναίκα με τέτοιες βρισχές και φωνές μου αποπέρνει. Σίχα μα θεομίσιτο, μονάχα εσύ στερήθηκες πατέρα. Άλλος κανένας δεν πενθεί, κακό να σε έβρει. Κι ούτε να σε γλιτώσουν από το κλάμα του κάτω κόσμου οι θεοί. Τέτοιες βρισχές. Και όταν ακούσει κάπου πως ο Ορέστης έρχεται, ζαμανιακή πετάει κατάμουτρα. Εσύ δεν μου είσαι φταίχτης. Εσύ δεν τα σκάρωσες να αρπάξεις τον Ορέστη μέσα από τα χέρια μου και να τον σώσεις. Μάθε πως θα πληρώσεις. Και με το παραπάνω. Τέτοια αγαυγίζει. Κι από κοντά της στην κεντά ο ξακουστός γαμπρός, τα πόρασμα, ο άνανδρος και απόλεμος, που ξέρει από γυναίκιο πόλεμο μονάχα. Κι εγώ, τον Ορέστη ολοπροσμένοντας να έρθει σε αυτά να βάλει τέλος, η έρμη χάνομαι. Και αναβολή να κάνει κάτι. Είχα, δεν είχα ελπίδες, τις ακάτεψε. Με τέτοια φίλες μου, πώς να κρατήσω σεβασμό και πώς να φρονιμέψω. Ανάγκη μες στη συμφορά, με συμφορές να χτίζεις. Πες μου, μιλάς και τριγυρνά κοντά ο Αίγιστος. Τι λείπει από το σπίτι. Λείπει. Θα ρεις πως γυροφέρνει εδώ και θα βγαινα στη θύρα. Μη λες πια τώρα τίποτα. Στην πύλη βλέπω τη Χρυσότιμη, την αδερφή σου. Κρατάει στα χέρια τις χωές που από συνήθειο στους νεκρούς προσφέρουν. Αδελφή μου, τι φωνές ήρθες πάλι να βάλεις στο πεζούλι της θύρας. Ο χρόνος ο πολλής. Δεν σ' έμαθε να θες να μην βουλιάζεις σε κούφιο κι ανώφελο πάθος. Εγώ το ξέρω πόσο πονώ για εκείνο που μας βρήκε. Κι αν είχα θάρρος, θα το δείχνα τη σκέφτομαι για εκείνο. Τώρα μαζεύω τα πανιά στη σηκωρά. Και δεν καφιέμαι πως κάτι κάνω, ενώ δεν κάνω τίποτα. Έτσι κι εσύ θέλω να πράξεις. Το δίκιο δεν είναι όπως το λέω, όπως εσύ το κρίνεις είναι. Μα αν θέλω ελεύθερη να ζω, θα σκύβω πάντα στους αφέντες. Φοβερό εννοείσαι του πατέρα σου, παιδί, να το ξεχνάς και τη μάνα να γνιάζεσαι. Όλες οι συμβουλές σου δικά της δασκαλέματα. Ούτε μια λέξη δεν είναι δική σου. Διάλεξε ένα από τα δυο. Ή δεν είσαι καλά, ή καλά είσαι και ξεχνάς τους δικούς σου. Έρχεσαι τώρα και μου λες, αν είχες φάρος, όλο το μίσος θα φανέρωνες για αυτούς. Εγώ σκέφτομαι μόνο του πατέρα την εκδίκηση. Κι ούτε συντρέχεις και από το στόχο μου με βγάζεις. Δεν βάζεις πάνω στην ασέβεια, δειλία κιόλας, γιατί έλα μάθε μου. Τι κάνω θα στο πω εγώ. Τι κέρδος θα είχα τάχατες, αν έπνιγα τους θρήνους. Δεν ζω. Ντροπή ζωή, το ξέρω και μου φτάνει. Όμως τους μέσα τους πονάει και έτσι τιμώ τους πεθαμένους μου. Αν νιώθουν βέβαια χαρές στον κάτω κόσμο. Συ κι αν μισείς με λόγια μόνο. Στην πράξη όμως μόνιασες με τους φωνιάδες και χαίρεσαι το πλούσιο φαΐ και κολυμπάς τον πλούτο. Ας ήτανε το μόνο μου φαΐ, να μην πονάω. Δεν λαχταράω τις τιμές που σου έχουν τύχει. Και εσύ δεν θα έπρεπε αν είχες νου. Ενώ μπορούσα να σε λένε παιδί του πιο τρανού πατέρα, πάρε της μάνας το όνομα. Κακή στον κόσμο να φανείς. Αφού πατέρα πρόδωσες νεκρό και τους δικούς σου. Όχι θυμούς για το Θεό. Έχουν τα λόγια κέρδος και των δυο. Αν πάρεις τα δικά της δάσκαλο και τούτη τα δικά σου. Συνήθισα τα λόγια της γυναίκες. Ούτε θα τα θυμόμουν. Αν δεν άκουγα πόσο μεγάλο κακό την καρτερή. Που θα στομώσει τα πολλά τα κλάματά της. Πες το λοιπόν. Κι αν από τούτα τα δεινά ακόμη πιο τρανό θα πεις. Δεν βγάζω λέξη. Όλα θα σου τα πω που ξέρω. Αν τους θρήνους δε σώσεις, εκεί θα σε στείλουν που πια του ήλιου το φως δεν θα δεις. Μα ζωντανή, σε χωματένια φυλακή χωστή και μακριά, έξω από τη χώρα θα θρηνείς τα δεινά σου. Φυλάξου, μήπως κακοπάθεις και τα βάζεις μαζί μου κατόπιν. Καιρός να φρονιμέ. Τέτοια λοιπόν γυρνάνε στο μυαλό τους. Αυτά θα πάθεις, όταν γυρίσω έτσι. Να έρθει αν είναι γι' αυτά και γρήγορα. Ξαντί να καταργέσαι, κακορίζει. Να αρθεί αν το έβαλε στο νου του να το κάνει. Που τρέχει ο νου σου, ξαντί να πάθεις. Να φύγω μακριά σας. Πολύ μακριά. Και τούτη τη ζωή την απαρνιέσαι. Καμάρωσε ζωή. Δεν είναι ωραία. Θενάταν, αν είχες τα μυαλά σου. Μάθε με τώρα να προδίδω φίλους. Δεν σε μαθαίνω. Μόνο προσκύνα τους αφέντες. Ολάκεψε τους ή με χάδια. Εμέ δεν είναι το φυσικό μου. Μα είναι κακό απ' την αποκοτιά να σοριαστεί. Να σοριαστούμε! Αν είναι για τον πατέρα μας. Ξέρω πως ο πατέρας τα σκορνάει. Ενέματα δηλών μαζεύουν τέτοια λόγια. Δεν θα πιστείς, ούτε θα συμφωνήσεις. Ποτέ. Μισώσουν και ορφανέψουν τα μυαλά μου. Όπου με στείλαν τότε να πηγαίνω. Για πού κοινάς, για ποιον τα πρόσφορα. Με στέλνει η μάνα, στον τάφο του πατέρα για σποντές. Ήλες, σποντές στον εχθρό της, στον ανήμερο. Αυτόν που σκότωσε, τούτο δεν θες να πεις. Ήλος την παρακίνησε, το κάνει χάρη και πιανούν. Πήρε τη νύχτα μια τρομάρα λέει. Ω πατρικοί θεοί, έστω κι αργά, βοηθάτε. Με την τρομάρα τούτη ξεθαρεύεις. Αν μου έλεγες σαν τη είδα θα μιλούσα. Καλά καλά δεν ξέρω, έξω από λίγα μόνο. Μίλα λοιπόν και λίγα λόγια κάποτε σοριάσανε ή πάλι στήλωσαν ανθρώπους. Λένε πως το γονιό μας τον αντάμωσε για δεύτερη φορά όταν εκείνος ντύθηκε το φως και πρόβαλε μπροστά της. Λένε πως δίπλα στη φωτιά επήρε και έπηξε το σκύπτρο που κρατούσε και τώρα το έχει ο Αίγιστος. Και εκείνο φούντωσε και πέταξε ψηλά βλαστάρι που σκέπασε όλη των Μικυλών τη χώρα ίσκιος βαρύς. Άκουσα τούτα να ξηγά κάποιος που παραφύλαγε όταν εκείνη το όνειρο φανέρωνε στον ήλιο. Αλλά δεν ξέρω παρά μονάχα πως με στέλνει από το φόβο της προγμένη. Μα στους θεούς του τόπου σε εξορκίζω. Να μην φανείς απόκοτη. Πίστεψε μένα. Αν με αποδιώξεις, στα δεινά θα με ζητήσεις πάλι. Καλή μου. Ό,τι κρατάς τα χέρια σου μην τα κουμπάς στον τάφο. Ανώσιο πράγμα και άπρεπο από γυναίκα μισητή να πασχοές και πρόσφορα στο μνήμα του πατέρα. Σκόρπισέ τα στον άνεμο. Σκάψε βαθιά. Παράχωσέ τα και στην πλάκα του πατέρα να μην φτάσουνε ποτέ. Μα εκείνη σαν πεθάνει, να σώσει να τα χαίρεται στον κάτω κόσμο. Και πρώτα, η πιο ξαδιάντροπη αν δεν ήταν, δεν θα έρενε ποτέ με αυτές τις μισητές χωές τον άνθρωπο που η ίδια έχει σκοτώσει. Σκέψου, το βάζει ο νου σου πως θα δεχόταν ο νεκρός στον τάφο του τα πρόσφορά της, αφού τον σκότωσε άτιμα. Και σαν εχθρό τον έκανε κομμάτια και καθαρίστηκε σφουγγίζοντας το αίμα στα μαλλιά της. Τα πρόσφορα τη λύνουν από το κρίμα. Δεν γίνεται. Μ' άφησε αυτά και κόψε από τις άκρες των μαλλιών πλεξίδες και από τη δόλια μένα λίγα. Δώσ' του την τούφα του την προσφορά και αυτή τη ζώνη μου, τη φτηνοδουλεμένη. Πέσε στα γόνατα. Και ζήτησε να βγει, να έρθει βοηθός μας ενάντια στους εχθρούς. Καλόγνωμος και ο Ορέστης ο αδερφός, να έχει ζωή με του Θεού τη δύναμη να τους ποδοπατήσει. Για να τον ραίνουμε στα χρόνια που έρχονται με απλοχεριά. Και όχι με δώρα φτωχικά, σαν τώρα. Πιστεύω. Ναι, πιστεύω. Πως να τη στείλει φρόντισε και ο ίδιος ο πατέρας τα πέσια σημάδια των ονείρων. Να με συντρέξεις αδερφής αυτά. Βόηθα και μένανε και σένα και τον αγαπημένο σ' όλους τον πατέρα μας που κοίταται στον Άδη. Μιλά το σέβας. Και εσύ καλή μου αν έχεις νου και φρόνηση θα κάνεις ό,τι λέει. Ναι, θα το κάνω. Το δίκιο δεν είναι λογικό να μας χωρίζει εμάς τις δυο. Στην πράξη σπρώχνει. Τι λες καλές για το Θεό. Κλειστό το στόμα ώσπου το έργο να τελειώσει. Γιατί αν μάθει μάνα τίποτα, θα ρω πικρή θα λάβω πληρωμή για τέτοια τόλμη. Αν δεν είμαι μαντεύτρα τρελή κι αν δεν στερέψανε τα λογικά μου, έρχεται προφήτης αδίκη, κρατώντας στα χέρια τη δίκαια δύναμη. Μπήκε στη στράτα, παιδί μου, μικρός ο καιρός. Πήρα τα θάρη μου, ακούγοντας γλυκόπνοα, το πάντα όνειρά τους. Δεν εις μονή των Ελλήνων ο άναξ που σέσπηρε, ούτε και το παλιό, το δύστομο, το χάλκινο τσεκούρι, τη τροπή στον ξάπλωσε κατάχαμα χτυπώνα. Πολύποδη θα έρθει, με χέρια μύρια, χαλκόποδη, κρυμμένη σε φρικτές παγάνες. Ερηνία, διαματωμένης γάμους πεθυμιά, ατέρια χτυπηστείτε και παράνομοι. Γι' αυτό και από τα χάρη μου, τα σαλάθεκτο σημώνει το σημάδι για χάρη μας, κατά πάνω στους δράστες και στους σύντροφούς τους. Τον κλειδών τα μαντέματα, για χρησμούς και για όνειρα φρίκης, ένα τίποτα, το φανέρωμα τούτης της νύχτας αν δεν έπιαξε. Το χρυσό, χτυπημένος τρομερά, δεν απόλυψαν ακόμα από τα παλάτια τούτα της τυράγνιας η καημή. Αδέσποτη, σε πιάνω πάλι να γυρνάς. Είναι φευγάτος ο Αίγιστος που σε κρατούσε πάντα να μην τροπιάζεις τους δικούς σου στο κατόφλι. Μόλις ξεμάκρινε, μου γύρισες τις πλάτες. Επήγες και ξεστόμισες πολλά και σε πολλούς για μένα. Πως είμαι τύρανος και κυβερνώ παράνομα και πως περιφρονώ και σε και τα δικά σου. Δεν σε περιφρονώ. Σε βρίζω μόνο. Ακούγοντας συχνά βρισιές και από τη μεριά σου. Μοναδικό, παντοτινό σου πρόσχημα πως ο πατέρας σε πέθανε από μένα. Από μένα. Το παίρνω πάνω μου και δεν ταρνιέμαι. Η δίκη τον εσκότωσε και όχι μονάχη εγώ και χρώσαγες και εσύ να τη συντρέξεις αν είχες λίγο νου. Γιατί αυτός ο πατέρας σου που όλο τον κλαις ήταν ο μόνος Έλληνας που τόλμησε θυσία να προσφέρει την αδερφή σου στους θεούς. Μια και όταν έσπερνε δεν πόνεσε, καθώς εγώ σαν τη γεννούσα. Ας είναι. Μα πες μου τούτο! Για ποιον τη θυσίασε? Για τους αργίτες. Στο χέρι τους δεν ήτανε να σφάξουνε, παιδί μου. Για το Μενέλαο τον αδερφό του εσκότωσε την κόρη μου. Και δεν χρωστούσε να πληρώσει. Δεν είχε εκείνος δυο παιδιά. Δεν ήτανε σωστό αντί για το δικό μου αυτά να χάνονταν. Πατέρα είχανε και μάνα που για χατήρι της ο στόλος αρματώθηκε. Για τα δικά μου τα παιδιά είχε νοχάρος όρεξη. Για τα δικά τους ήταν χορτασμένος. ή τα παιδιά που του καματα συχαινόταν ο κακός γονιός και του Μενέλαου γουνιάζονταν. Κακός και αστόχαστος δεν ήτανε πατέρας. Έτσι θαρώ, κι ας έχεις άλλη γνώμη. Θα συμφωνούσε και η νεκρή, αν έπαιρνε φωνή. Δεν με βαραίνουν όσα έχω καμωμένα. Αν πάλι με θαρείς παράλογη, βάλε στη ζυγαριά τη γνώμη σου κι ύστερα να με ψέχεις. Τώρα μην πεις πως πρώτη εγώ σου μίλησα σκληρά. Αλλά αν μ' αφήσεις, θα σου πω τα λόγια τα σωστά για τον νεκρό και για την αδερφή μου. Σ' αφήνω. Κι αν έτσι πάντα αρχίζοντας μιλούσες, δεν θα ήταν βαρύς ο λόγος σου στα αυτιά. Μιλάω λοιπόν. Λες τον πατέρα μου πως σκότωσες. Γίνεται λόγος πιο ξαδιάντροπος. Είχες δεν είχες δίκιο. Άδικα των αδίκων τον εσκότωσες το λέω. Αλλά σε πλάνεψε άντρας κακός που τώρα μόνιασες μαζί του. Μια μέρα, ο πατέρας της Άρτεμις στο δάσος περιδιάβαζε και σήκωσε με το περπάτημά του ελάφι. Το σφάψε και καμαρώνοντας μεγάλο λόγο πέταξε. Γι' αυτό η κόρη της λιτός οργίστηκε κι έτσι τους ακαιούς κρατούσε ώσπου να πάρει πληρωμή αντί τα γρήμη την κόρη από τον πατέρα μου. Έτσι έγινε η θυσία της. Αν πάλι για να τον πω το λόγο σου, για το Μενέλαο το έκανε. Χρωστούσε να πεθάνει από το χέρι σου. Με ποιο νόμο, κοίτα καλά, βάζοντας τέτοιο νόμο, βάζεις κακή θηλιά στο σβέρκο σου και θα το μετανιώσεις. Αν είναι να σκοτώνει ο ένας τον άλλον, πρώτη θα πέθανες εσύ με τέτοιο νόμο. Κοίτα, μη βρίσκεις πρόφαση που δεν περνάει. Μα πες μου αν αγαπάς, τι σε πιάσε και κάνεις του κόσμου τα εσχρά πράγματα. Με το φωλιάκι μάσε, αφού ξεπάστρεψες μαζί του τον πατέρα μου. Κάνεις παιδιά, ενώ τα νόμιμα και τα ευλογητικά στην εξορία κρατείς. Θες και να σε πενέψω ή μήπως πεις πως το κορίτσι σου εκδικέσαι. Ντροπή σου κι αν το πεις. Ωραία ζευγαρώματα με τους εχθρούς για χάρη του παιδιού σου. Αλλά και μυαλό δεν μπορώ να σου βάλω. Μιας και πήρες τους δρόμους και λες πως τη μητέρα μας κακολογάμε. Που τύρανο περισσότερο, παρά μητέρα την έχω εγώ για μένα. Που τη βαστάω τη ζωή με χίλια βάσανα, ζώντας μαζί με σένα και τον άντρα σου. Και ο άλλος μακριά, ο δύστιχος Ορέστης, ζει μαύρη ζωή. Μόλις που ξέφυγε από τα χέρια σου, που πάντα μου χτυπάς, πως τιμωρώ τον μεγαλώνο. Αν πέρναγε από το χέρι μου θα το έκανα κι αυτό. Βάλ' το καλά στο νου σου. Μπορείς λοιπόν γι' αυτά να βγεις στον δρόμο και να πεις πως είμαι φαρμακόγλωση. Κακιά γυναίκα και ξαδιάντροπη. Αν είναι φυσικό μου κάτι τέτοιο, θαρώ το φυσικό σου δεν ντροπιάζω. Βλέπω και βράζει από θυμό. Όμως δεν βλέπω να σκοτίζεται αν έχει η Ηλέκτρα δίκιο. Πώς θέλεις να σκοτίζομαι. Ένα κορίτσι έτσι να ξεφτελίζει μάνα. Και δεν θα ρίσω την πορεία διάντροπα. Το κάθε τι να πράξει. Νιώθω ντροπή για τούτα και το ξέρεις. Και ας μην το παραδέχεσαι. Νιώθω πως κάνω πράγματα παράκερα και ανάρμοστα. Χωρίς να θέλω και απ' ανάγκη φέρνομαι έτσι από τις πράξεις σου σπρωγμένη και από την έκτρα σου. Τα έργα της ντροπής απ' τις ντροπές μαθαίνουν. Πλάσμα ξαδιάντροπο! Αλήθεια εγώ τα λόγια μου, τα έργα μου πάρα πολλά σ' αφήνουνε να λες. Εγώ τα λέω. Εσύ τα λες αφού τα πράττεις. Και έτσι τα έργα πανγυρεύοντας τα λόγια. Μάτισα την Άρτεμη! Το θράσος τούτο θα πληρώσεις, σαν θα γυρίσει ο Αίγιστος. Βλέπεις που παραφέρεσαι. Μ' αφήνεις πρώτα να σου πω τι θέλω, ενώ δεν έμαθες να ακούς. Ούτε θα αφήσεις τη θυσία μου να κάνω δίχως μιλιά. Τους άφησα να πεις ό,τι είχες. Σ' αφήνω. Εμπρός. Θυσίαζε. Και μην τα βάζεις με το στόμα μου. Κλειστό από εδώ και πέρα. ύψωσε τις θυσίες του σκαρπούς γυναίκα. Στον Κύριο και Θεό μας να κάνω προσευχή, να λύσει την τρομάρα που με δένει. Τώρα μπορείς να ακούσεις τα λόγια μου τα σκεπασμένα μπροστά τη φίδε. Σε φίλους δε μιλώ μπροστά κι ούτε στο φως μπορώ όλα να ξεσκεπάσω με τούτη δω κοντά μου. Μήπως με γλώσσα φωνερή γεμίσει αφήσει και στην πόλη διαδόσεις. Άκουσε κι έτσι, γιατί κι εγώ έτσι θα τα πω. Αυτά τα δύστομα των ονείρων φαντάσματα που είδα τη νύχτα, άναξα πόλων, αν ήτανε καλό σημάδι, κάνε να βγουν αλήθεια. Αν ήτανε κακό, να πέσουν πάνω στους εχθρούς. Και μην αφήσεις απ' τα πλούτη μου να με πετάξουν, όσοι το μηχανεύονται κρυφά, με δόλο, αλλά να ζω ζωή γαληνεμένη πάντα, να κυβερνώ των Ατριδών τα σπίτια και το στέμα, με φίλους να είμαι, τους ίδιους που καλοπερνώ και τώρα, και απ' τα παιδιά μου κοντά μου να έχω, όσα δεν με ποτίζουνε με λύπες και φαρμάκια. Άκουμε και σπλαχνίσου Απόλλων Λύκιε και δώσε μας καθώς παρακαλούμε όλα τούτα. Για τα άλλα πια κι αν τα σωπαίνω εγώ είσαι Θεός και καρτερώ πως θα τα καταλάβεις. Καλές γυναίκες, πως θα μάθαινα σωστά αν είναι του βασιλιά Αιγίστου αυτό το σπίτι. Αυτό είναι ξένε. Καλά το μάντεψες και μόνες. Και αυτή η γυναίκα του. Σωστά μαντεύω. Φαντάζει και βασίλισσα στα μάτια μου. Σωστό κι αυτό. Την έχει σημά σου. Χαίρε βασίλισσα. Καλά μαντά τα φέρνω σε σένα και τον Αίγιστο από δικό σας φίλο. Λόγος καλοδεχούμενος. Θέλω να μάθω πρώτα ποιος άνθρωπος εσέλνει. Ο Φωκίτης Φανοτεύς. Σπουδαίο νέο φέρνω. Το ξέρω. Πες το φίλο σε στέλνει. Δεν αμφιβάλλω, καλό θα πεις μαντάτος. Πέθανε ο Ορέστης. Οντολογίες. Αυτό είναι. Όχου μου η μαύρη. Σήμερα χάτηρες. Τι λες ξένε, μην την ακούς. Πως πέθανε ο Ορέστης, είπα και ξαναλέω. Καλιά, και τίποτα δεν μη. Κοίταξε τα δικά σου εσύ, μα πες μου ξένε την αλήθεια. Πώς σε χάθηκε. Γι' αυτό με στείλανε. Και θα τα πω με τη σειρά. Πήγε και αυτός στους δελφικούς αγώνες, το καμάρι της Ελλάδας, για να κερδίσει το στεφάνι. Όταν άκουσε τον Κύρικα δυνατά να αναγγέλει το δρόμο το πρώτο αγώνισμα, μπήκε λαμπρός στο στίβο και όλοι τον θαύμασαν. Σύμφωνα με τη φύση του τον κέρδισε το δρόμο και βγήκε με πολύτιμο στεφάνι νίκης. Πώς να σου πω με λόγια λίγα τις νίκες τις πολλές που κέρδισε τα γόρι σου, δεν ξέρω. Τούτο μονάχα. Σ' όσους προκήρυξαν αγώνες οι αθλοθέτες πήρε μέρος και βγήκε νικητής. Τον μακαρίζαν, Αργίος λέγαν. Ο Ορέστης με το όνομα, του Αγαμέμνονος γιος, που κάποτε ξεσήκωσε το δοξασμένο στρατό της Ελλάδας. Έτσι με αυτά. Όταν όμως κάποιος θεός χτυπήσει, τρανός κι αν είσαι, να το ξεφύγεις δεν μπορείς. Την άλλη μέρα το ξημέρωμα στους γρήγορους αγώνες των αλόγων μπήκε στο στίβο με πολλούς αρματοδρόμους. Ο πρώτος Αχαιός, ο άλλος απ' τη Σπάρτη. Δυο Λίβιες ζεμένα είχαν τάρματα ζευγαρωτά. Ο Ορέστης με θεσσαλικά πουλάρια πέμπτος. Έκτος ο Αιτωλός με τα ξανθά φαριά του. Ο έβδομος από τη Μαγνησία κάποιος. Με άτια λευκά ένας Ενιάνας, ο όγδος. Ο ένατος απ' τη Θεόχτη στην Αθήνα. Ο Βιωτός το δέκατο κρατούσε ένα άρμα. Σταθήκαν όπου τάξαν οι κριτές τραβώντας κλήρο. Μπήκαν στα μάξια και με σκούξιμο της άλπιγγας ορμήσαν. Βαθιά κέντουσαν τα άλογα, ετείναζαν τα γέμια. Ο δρόμος όλος γέμισε χτύπους αρμάτων βροντερών. Ο κουρνιαχτός σηκώθηκε ψηλά κι όλοι μαζί, ανάκακια τελίπητα, μοιράζανε κεντιές για να περάσουν τους τροχούς των άλλων αμαξιών και των φαριών τη λύσα. Αφού γεμίζαν πλάτες και τροχοί που βγάζαν τα ρουθούνια των αλόγων. Ορθά κρατιόνταν στην αρχή τα άρματα όλα. Ύστερα τα τύφα σαπουλάρια του ενιάνα του κεφαλιού τους κάνουν. Και όταν τελειώνα τη στροφή την έκτη για την έβδομη του στίβου, χτυπούν κατάμουτρα στο λιβικό ταμάξι. Μετά το πρώτο το κακό, σοριάζονταν ο ένας πάνω στον άλλον τσακισμένοι. Και ο στίβος όλος της Κρίσας γέμισε άλογα και ναυάγια. Καλώς το χαλινάρι ο Αθηναίος Αντώνιος σε τραβά παράμερα και ανοίγεται. Το σάλ αφήνοντας στη μέση των αλόγων να χτυπιέται. Στερνός ο Ορέστης οδηγούσε κρατώντας τα πουλάρια του για αργότερα και πίστευε στη νίκη. Βλέπει τον Αθηναίο να έχει μείνει μοναχός και σφυριχτή καμπουτσιά δίνει στα αυτιά των πουλαριών. Τον παίρνει το κατόπι και σαν ζευγάρι τρέχανε πότο ένας, πότο άλλος, ίσα ίσα ένα κεφάλι από τα μάξι να περσεύει. Αυτός, ο Ορέστης, στον ακρινό στήλο περνούσε με του τροχού τον άξονα ξιστά. Τ' άλογο το δεξί χαλάρωνε και έσφυγγε τα από μέσα. Κι όλους τους άλλους γύρους πέρασε στρωτά. Ορθός ο μαύρος και μορθό τα μάξι. Απάντεχα, αριστερό το γέμι στη στροφή λασκάροντας, χτυπά στον ακρινό το στήλο. Ταξώνει, τσάκισε στα δυο. Γλιστράει και πέφτει. Μπερδεύεται στα δουλεμένα χαλινάρια. Πέφτοντας, σοριεστήκανε κατά μεσή στο στίβο τα πουλάρια. Όταν τον είδε σοριασμένον απ' τα μάξι, λαός πολύς το θρήνησε το παλικάρι που τέτοια μοίρα τούλα είχε κάνοντας τόσα. Να σέρνεται στη γη, στον ουρανό να δείχνει τα ποδάρια. Ώσπου μόλις που μπόρεσαν αρματιλάτες να σταματήσουν τα άλογα που τρέχαν να τον ελύσουν, ματωμένο τόσο που φίλος δεν θα γνώριζε κανείς το θλιβερό κορμί του. Το κάψαν στη φωτιά νευθύς και σε μικρό λαγίνι χάλκινο, το μέγα σώμα, στάχτη φρικτή, το κουβαλούν φωκίτες διορισμένοι στην πατρική του γη να βρει 2 μέτρα τάφου. Έτσι που λες μ' αυτά, για να τα πεις πονάς. Μα εκείνοι που τα ζήσαν και τα ζήσαμε, κακό μεγάλωσαν γι' αυτό δεν είδαμε ποτέ μας. Φως φανερό, χάθηκε, ξεριζώθηκε όλη η γενιά των παλαιών μας βασιλιάδων. Θεέ μου, πώς να το πω, καλοτυχιά, ίση φορά με κέρδος. Λυπάμαι που σώζω τη ζωή μου με τα δικά μου βάσανα. Κυρά μου, βαρύθιμη, γιατί με τέτοια νέα. Κοιτάμα η μάνα. Κι αν τυραννιέται από τα παιδιά, δεν τους κρατάει και μίσος. Χαμένος κόπος φαίνεται που φτάσαμε. Χαμένος. Μπορείς και λες χαμένος. Που έφτασες και μου φέρες σημάδια πίστευτα. Πώς πέθανεν εκείνος όπου του φύσηξα ζωή, ευγήκε από του κόρπου μου τη ζέστα και στίχιωσε την ξενιτιά. Ποιος έφυγε, δε μ' είδε πια, μόνο για του πατέρα του το φόνο μου έταζε δεινά. Και μ' απειλούσε πάντα να τα πράξει, έτσι που νύχτα μέρα σε ύπνο γλυκό δεν πλάγιασα. Με πήρε ο χρόνος στο κατόπι και μου οδηγούσε πάντοτε στο θάνατό μου. Τώρα όμως, τη μέρα τούτη, γλίτωσα το πλάκωμα του φόβου και εκείνου και αυτηνής που στάθηκε αρρώστια του σπιτιού μου και πάντα αφήσαινε το αίμα της ψυχής μου το ζεστό. Τώρα ναι, λέω πως ξέγνιαστες, δίχως φοβέρες τις μέρες θα περνάμε. Τώρα σπαράζω, Ορέστη, για τα πάθη σου, που ακόμα και νεκρός σε βρίζει η μάνα σου. Είναι με τα σωστά της. Εσύ δεν είσαι, όμως εκείνος καλά είναι εκεί. Του πεθαμένου νέμεση, άκουσέ την. Τα άκουσε τα σωστά. Πολλά σου αξίζουν, ξένε, που ήρθες και πρόκειασες, ανέπνιξες για πάντα τη φωνή της. Αν πάνε καλά τα πράγματα, εγώ να φεύγω. Ποτέ! Ούτε σε μένα και ούτε στο φίλο που σε έβαλε στον δρόμο δεν θα τέριαζε. Πέρασε μέσα. Πιάσε την τούτη να βογκά τα μύρια βασανά της στο κατόφλι. Είδατε πως πικράθηκε και πόνεσε, πως δάκρυσε και βόμβηξε καημένη που το παιδί της χάθηκε και πάει. Κρυφογελώντας έφυγε. Αλίμονό μου η μάμη, πέθανες και μ' αφάνισες, Ορέστη μου καλέ μου. Πήρες το δρόμο σου και από τα σπλάχνα μου ξερίζωσες όσες ελπίδες φύτρωναν πως θα γυρίσεις ζωντανός. Και του πατέρα τιμωρός και μένα της ταλέπορης. Και τώρα πού να πάω? Τώρα είμαι μόνη, δίχως πατέρα, δίχως εσένα. Πρέπει να σκύψω κεφάλι στους πιο τρανούς εχθρούς μου, στου γονιού μου τους φωνιάδες. Καλά δεν είμαι τώρα. Στα χρόνια που θα έρθουν δεν θα πατήσω σπίτι τους. Θα πέσω στο κατόφλι τούτο εδώ, δίχως δικούς. Σιγά σιγά να λιώσω. Κι αν γίνω πάλι βάρος για τους μέσα να με σκοτώσουν. Ο θάνατος χαρά, λύπη να ζω. Δεν τη διψάω τη ζωή. Ούτε λοιπόν του διώσει κεραυνή, που είναι και ήλιος ο λαμπρός. Αν τούτα τα βλέπουν, για τώρα και όλα τα κρύβουν. Μην λες, παιδί μου! Ανάθεμα! Αφάνισε! Για αυτούς που πας στον Άδη, ελπίδες αν κρατάς, με γκρεμίζεις βαθύτερα, τώρα που λιώνω να σβήνω. Ξέρω τον άναυτα αμφιάρο, που από γυναίκες χάθηκε δίχτυ μισό, και τώρα με στη γη. Πώς διαφενδεύει και πάλι όμως συμφώνησα. Πάπηκε. Τους πάθηκες τα μάθη του. Για μένα πια κανένας δεν υπάρχει. Αυτός που ήταν άφαντος επάθηκε. Δύστυχε εσύ. Τα δύστιχα κερδίσεις. Θέλω. Ξέρω καλά. Σωρός ολοχρονής. Σ' άλλο σωρό. Οι φοβερές συμβολές που στιβάζονται. Νιώθω για τη βογγά. Μην τότε. Μην με τραβάς εκεί μου. Σωθήκαν οι ελπίδες μου. Πως θα κουμπούσα σε κλαδί από την ίδια ρίζα. Όλοι γραμμένοι του θανάτου. Έτσι. Όπως αυτός ο δύστικος με τα σημαντωμένα γένια τον αντάμωσε στο ελεύθερον αγώνα των αρμάτων. Παράλογο κακό. Και πώς δεν είναι. Αφού στη ξενιτιά και από τα χέρια μου μακριά χαμός χάθηκε. Τάφο δίχως να δεχτεί και τους δικούς μου θρήνους. Καρά με κυνηγάει καλή μου. Δεν κοίταξα την τάξη και τα τρέχοντας. Καρά σου φέρνω και ξανάσαμα. Σε συγχωρές αλλοτινές που τόσο θρηνοδούσες. Για τα δεινά μου που γιατριά δεν παίρνουν. Πού θα βρεις φάρμακο. Μας ήρθε ο Ορέστης. Άκουμε καθαρά και πιστέψέ με. Όπως πιστεύεις τώρα ότι με βλέπεις. Τα έχεις χαμένα δύστυχη. Και παίζεις με τις δικές σου συμφορές και τις δικές μου. Μα το σπίτι μας. Και δεν σ' αναγελώ. Κοντά μας είναι εκείνος. Παλιά σου γόλια. Πιανού τα λόγια να άκουσες και αψήφιστα για αληθινά τα πήρες. Εγώ από μόνη μου και από κανέναν άλλον. Είδα σημάδια φανερά και πίστεψα. Όταν πήγα στον παλαιό τον τάφο του πατέρα. Απάνω πάνω στην κορφή του βλέπω γάλα χυμένο και νεοράντιστο. Και γύρω γύρω λουλούδια πλήθος να είναι στο μνήμα. Σαν στεφάνι. Τα βλέπω και σαστίζω. Τα μάτια στρέφω γύρα μήπως σημώνει κατά εκεί κανένας. Καθώς ο τόπος ήσυχος φαινόταν, ακόμα πιο κοντά στο μνήμα σύρθηκα. Πάνω στου τύμπου την κορφή βλέπω ένα βόστρικο μαλλιόν κομμένο πρόσφατα. Τον είδα η μαύρη και αυτή σφινώθηκε στο νου γνωστή μορφή. Πως βλέπω σημάδι αλάθευτο του πιο αγαπημένου μέσα σ' όλους, του Ορέστη μας. Στα χέρια τον κρατώ. Δεν έβγαλα μιλιά καθόλου. Και δάκρυα χαράς μου σκέψανε το μαγουλό μου. Και τώρα, καθώς και εκείνη τη στιγμή, βαθιά πιστεύω ήταν δική του προσφορά. Κι άλλου κανένα. Έξω από εμάς. Ποιος άλλος χρόσταγε το τάμα. Εγώ δεν το έκαμα, αυτό το ξέρω. Μήτε κι εσύ. Και πώς, αφού να ξεμακρύνεις δεν μπορείς ούτε για τον ναό. Δίχως πικρά να μετανιώσεις. Μήτε η μητέρα πάλι. Τέτοια δεν έχει διάθεση να κάνει, ούτε θα το κρύβε. Λοιπόν, είναι του Ορέστη τα νεκρικά τα πρόσφορα. Θάρρος καλή μου, στους ίδιους ο ίδιος Θεός δεν παραστεκεί πάντα. Πικρός και ανάποδος μας στάθηκε ως τώρα, μα ίσως η μέρα τούτη για μύριες ομορφιές αρχή μπορεί να γίνει. Ωρα κουνάω την κεφαλή στο παραλογισμά σου. Μα τι, καρά δεν νιώθεις μοσαλέο. Δεν ξέρεις που πατάς και που βαδίζει ο νους σου. Πράγματα καθαρά που είδα, πώς δεν ξέρω. Πέθανε δυστυχή. Μην περιμένεις σωτηρία να φέρει. Σκοτάδι προς τα εκεί. Συμφορά μου. Πού τ' άκουσες, ποιος το είπε? Κάποιος που ήταν κοντά του σαχανόταν. Και πού είναι τους? Ξαστίζω που το σκέφτομαι. Μέσα χαρά της μάνας κι όχι λύπη βέβαια. Συμφορά μου. Κι ενώ λοιπόν οι μύριες προσφορές στον τάφο του πατέρα μας. Κάποιος θαρό θα τα έφερε μνημόσυνο του πεθαμένου Ορέστη. Η δύστυχη, τρεχάτη και χαρούμενη έφερνα τα μαντάτα, δίχως να ξέρω τι κακό μας βρήκε. Φτάνοντας τώρα κοντά στην πρώτη, βρίσκω καινούργια συμφορά. Αυτά σε βρήκαν, αλλά αν μ' ακούσεις τη φτωρινή σου συμφορά στο βάρος θα πετάξεις. Μήπως ποτέ τους πεθαμένους θα αναστήσουν. Δεν μίλησα γι' αυτό, τόσο τρελή δεν είμαι. Σαν τι αγαπάς και μου παίρνω από το κέρδος. Ό,τι θα σου ορμήνε έξω να τολμήσει. Αν έχει κάποιο κέρδος δεν τα βγαίνει. Ξέρεις πως παραστάτη δικό μας δεν έχουμε πια. Ο Άδης μας τους πήρε και ορφανέψαμε. Κι έτσι μονάχες μείναμε στον κόσμο. Τώρα που ο Ορέστης δεν υπάρχει, γυρνώ σε σένα. Που του πατέρα το φωνιά τον Αίγιστο μαζί μου θα σκοτώσεις. Τίποτα πια δεν πρέπει να σου κρύβω. Θα κάθεσαι και θα κοιτάς. Ως πότε βλέπεις καμιά ελπίδα ορθή. Στέκεις και κλαις, δίχως να γεύεσαι τα πατρικά σου πλούτη. Στέκεις πικρή, χρόνια και χρόνια τώρα, γερνώντας, δίχως άντρα και κρεβάτι. Αυτά να τα πετύχεις μην ελπίζεις. Άντρας τρελός δεν είναι ο Αίγιστος, να αφήσει να φυτρώσει γενιά δική σου και δική του, του κεφαλιού του συμφορά. Αν στέρξεις τις ορμήνες μου, πρώτα θα τιμηθείς για την ευσέβειά σου από τον πατέρα τον νεκρό και από τον αδελφό στον κάτω κόσμο. Κατόπι ελεύθερη, καθώς γεννήθηκες θα γίνεις πάλι. Και γάμο, ταιριαστό θα κάνεις. Καλή μου, πίσω, βόηθα τον πατέρα, σκύψε στον αδερφό. Βγάλε με από τα βάσανα, να βγεις κι εσύ, που ξέρεις ντροπής πως είναι. Ζωή ντροπής, σ' ανθρώπους της σειράς μας. Κουτάκα να στηρίχτηκες κι οφλήθηκες με θράσος και μου ζητάς βοήθεια. Δεν βλέπεις λοιπόν, γυναίκα είσαι, δεν είσαι άντρας. Το χέρι σου μικρό και αδύναμο μπρος των εχθρών τα χέρια. Η τύχη τους φουντώνει με τη μέρα. Για μας κυλάει του γκρεμού και πάλι. Ποιος θα βάζε στο νου του τέτοιον άντρα να ξεκάνει και θα την γλίτωνε χωρίς πικρά να κλάψει. Κοίταξε μήπως τα δεινά κι άλλα δεινά φορτώσουμε. Αν κάποιος άκουγε και πίστευε στα λόγια σου, δεν μας λυτρώνει τίποτα και τίποτα δεν ωφελεί. Αν δόξα πάρουμε, άδοξα πεθαμένοι. Πέφτω στα πόδια σου, πρώτου μας τάξουν του χαμού, πριν η γενιά μας ορφανέψει. Ημέρεψε, θα τα φυλάξω μυστικά τα λόγια σου, συνέχεια δεν θα δώσω. Βάλε μυαλό, ποτέ δεν είναι αργά και που δεν έχεις δύναμη. Προσκύνα. Αναπάντεχο τίποτα δεν είπες. Το ξέρα καλά πως θα αρνηθείς τα σχέδιά μου. Μόνη μου. Με τα χέρια μου λοιπόν πρέπει να το τελειώσω. Δεν θα τα αφήσω απλήρωτο. Φύγε. Δεν βγάζω κέρδος από σένα. Θα βγάζες. Μόνο δεν θες να μάθεις. Σε αφρονιμέψεις. Πάρε εσύ τα κέρδη. Είδα, και βρίσκει δίκαια τούτα που σου λέω. Κάνει κακό το δίκιο ποτέ πότε. Δεν λαχταρώ να ζω με τέτοιους νόμους. Είναι καιρός που διάλεξα. Δεν είναι τώρα. Φεύγω λοιπόν. Ούτε τα λόγια μου τα παίρνει σοβαρά, ούτε κι εγώ τον τρόπο σου πελεύω. Σύρε στο σπίτι. Δεν θα σε πάρω το κατόπι ποτέ. Είναι κουτό να κυνηγάς το τίποτα. Αν τύχει και νομίζεις πως σωστά πατάς, προχώρα. Όταν πατήσεις όμως πάνω στο κακό, τα λόγια μου θυμήσου. Τα βλέπουμε στον ουρανό πως κανακεύουν τους γονιούς που τα γνιαστήκαν. Γιατί καθόλου δεν τους μοιάζουμε κι εμείς. Φήμη των ανθρώπων θνητή, τρέξε μίλησε κι κάτω στους Ατρίδες θλιβερά και τις κυθροπές ντροπές μας μήνυσέ τους. Άρρωστα σπίτια, για μάχη των δυο κοριτσιών. Δεν λένε να δώσουν τα χέρια σ' αγάπες. Δεν λένε να σμίξουν. Μα προδομένη στο σάλαγο μέσα, η Ηλέκτρα μονάχη, πάντα θρηνή η δόλια. Και δέρνεται σαν την αηδόνια. Και δεν φοβάται θάνατο, τα μάτια να σφαλίσει. Και δεν φοβάται αν τους διπλούς φωνιάδες γονατίσει. Γενναίο τόσο, βίτρωσε ποτέ σ' άλλο βλαστάρι. Ντροπιάσει τη γενιά του πεθαίνοντας ανώνυμος. Όπως κι εσύ, προτίμησες να φορτωθείς το θρήνο και τα κουρέλια ντύθηκες για να κερδίσεις όνομα διπλό. Σοφή και φρόνιμη με μοιάζει να γίνεις. Και την ουρανία τη θέμη, όπου να είναι θα τον νιώσουν στο πετσί τους. Και εσύ ήρθες στο σβέρκο των εχθρών να ζεις, με δύναμη και πλούτο τόσο, όσο του χεριού τους έχουν τώρα. Σε θυμήθηκα στη μαύρη σου τη μοίρα, της φύσης τους νόμους να κρατάς, και του Διός με φρόνηση να τιμάς το σέβας. Yeah. Καλές γυναίκες. Σωστά μας δασκαλέψανε. Πάμε σωστά το δρόμο που ζητάμε. Τι ψάχνεις και ήρθες. Και τι θες. Με τις ώρες ρωτώ που μένει ο Αίγιστος. Ήρθες καλά και δεν σε πλάνεψαν. Και ποια από εσάς θα πήγαινε στους μέσα. Το χαροπό μαντάτο όπως ήρθαμε κι οι δυο. Αυτή, αν πρέπει κοντινός να πει το νέο. Μέσα να πας γυναίκα. Και να πεις ότι τον Αίγιστο ζητούν κατηφοκίτες. Αλιά μου η μαύρη. Δεν φέρατε σημάδια φανερά για το μαντάτο που έχουμε ακουσμένο. Δεν ξέρω το μαντάτο σου. Ο Στρόφιος ο γέρος με έστειλε εδώ να πω για τον Ορέστη. Σαντίξενε φόβος μαδράχτη. Μες στο μικρό να γίνει αυτό που βλέπεις. Από μινάρια λιγοστά του πεθαμένου φέρνουμε. Όχουι άραχη. Φως φανερό. Χειροπιαστά τα βασανά μου βλέπω. Αν κλαις για τα δεινά του Ορέστη μάθε. Ετούτο το λαγίνι, το σώμα του κρατεί. Ξένε, δώσ' το για το Θεό στα χέρια μου, αν του το δω το σάβανό του εγίνει. Δώσ' το, να τα αγκαλιάσω και να κλάψω, να βογγίξω για τη γενιά μου και για μέ, πάνω σ' αυτή τη στάχτη. Δώσ' το στα χέρια της όποια και να είναι, έκτρα δεν έχει που το ζητά, μα φίλος κοντινός. Οι συγγενείς του θα είναι. Ω θυμητάρη του πιο μου αγαπημένου, απομεινάρη του Ορέστη, με τις ελπίδες που σε προβοδούσα δεν σε δέχομαι. Τώρα το τίποτα βαστώ στα χέρια. Όμορφος έβγαλα από τα σπίτια μας, παιδί μου. Μακάρι να είχα φύγει η πρώτη. Προτού σε ξενιγεί σε στείλω να σε σώσω από το πόνο, κλέβοντάς σε με τα χέρια μου, γιατί νεκρός θα κοίτωσουν εκείνη την ημέρα. Λάκκο κοινό με τον πατέρα μας θα μοιραζώσουμε. Τώρα μακριά μας. Και σ' άλλη γη φευγάτο σε βρήκε το κακό, χωρίς την αδερφή σου. Και τα χεράκια μου τις δύστυχης εμένα, μη δε σε λούσαν, μη δε σε στόλισαν, μη δε κρατήσαν στη φωτιά το καψερό κορμί σου. Τα ξένα χέρια σε κυδέψαν άμυρες κι ήρθες μικρός, μικρός, σ' ένα λαγείο, αλίμονο της δύστυχης. Χαρά μη πάνε οι κόποι μου γλυκά να σ' αναστήσω. Δεν ήσουνα της μάνας πλάχνο, παρά δικό μου πιο πολύ. Κι άλλου κανένα μες στο σπίτι. Εμένα παραμάνα σου, εμένα κι αδερφή σου, μέρα και νύχτα έκραζες. Τώρα σε μιαν ημέρα χαθήκαν τούτα και πέθαναν μαζί σου. Τάρπαξες όλα όπως η μπόρα και πας. Πάει κι ο πατέρας μου. Πέθανα κι εγώ. Πας του χαμού κι εσύ. Γελάνε οι εχθροί. Χτυπιέται από τη χαρά της η κακομάνα η μάνα μας που μου στέλνες μηνύματα πολλά κρυφά πως θα φανερωθείς εκδικητής της. Τα ρήμαξε όλα της δυστυχίας ο δαίμονας εμάς το δυο που μου φέρε εδώ πέρα σκιά και στάχτη ανήμπορη αντί στη λατρευτή μορφή σου. Μικρό κορμί, πήρες αλιά μου το σκοτεινό το τρίστρατο και με έχασες ψυχή μου, με έχασες αδερφούλη μου. Πάρε με τώρα σε τούτο το σπιτάκι σου, το τίποτα στο τίποτα, να κατοικώ μαζί σου πάντα κάτω. Τα πάνω τα μοιράζαμε. Τώρα ποθώ πεθαίνοντας, να μη σ' αφήσω μόνο και στον τάφο, θαρώ οι πεθαμένοι δεν πενθούνε. Σε γέννησε θνητός Ηλέκτρα, σκέψου. Θνητός ο Ορέστης, μη στενάζεις τόσο. Όλοι χρωστάμε τα πάθη του θανάτου. Αλιά μου, τι να πω, αμήχανα λόγια. Δεν αντέχω να κρατήσω τη γλώσσα μου πια. Ποιος πόνος σε κρατεί, τι σε εμποδίζει να μιλήσεις? Εσύ, το περιλάλητο πρόσωπο της Ηλέκτρας. Ετούτο εδώ, που έτσι δά κατάντησε. Αλιά σου δύστυχη, τη μαύρη συφορά. Αδύνατο για μένα, ξένε, να στενάζεις έτσι. Ρήμαξε σώμα, μάτιμο κι άθεο τρόπο. Εμέ ξετάζεις, ξένε, κι όχι άλλοι. Οχού, που ανήπαντρη και δύσμηρη μεγάλωσες. Τι με ξετάζεις και στενάζεις, ξένε? Γιατί δεν ήξερα κανένα από τα δεινά μου. Και τι κατάλαβες από όσα λέμε τώρα? Μες στα πολλά φαρμάκια σου σ' αντίκρισα. Είδες τα λίγα από τα πολλά τα πάθη μου. Και θα γινότανε να δω κι άλλα χειρότερα. Αφού συντροφεύω φωνιάδες. Ποιους και ποιανού, τι ξεστομίζεις? Του πατέρα και του δουλεύω με τη βία. Και ποιος σε βάλει στην ανάγκη? Μάνα τη λένε. Μάνα δεν είναι όμως. Τι κάνει, με ντροπές ή απλώνει χέρια? Με χέρια, με ντροπές και μ' άλλα τόσα. Κανείς δεν παραστέκεται να μπει στη μέση. Κανείς. Ήταν αυτός που μου φέρε στη στάχτη. Μαύρη, σε βλέπω και λυπάμαι το σύνορα. Ο μόνος άνθρωπος που με λυπήθηκε ποτέ. Γιατί είμαι ο μόνος που ήρθα να πονέσω τα πάθη σου. Δεν ήρθες βέβαια συγγενείς μας από κάπου? Θα στο έλεγα. Πιστές αν είναι τούτες δω. Είναι πιστές και μη λαμπιστεμένα. Παράτα το λαγίνι να τα μάθεις όλα. Ξένε, μη μου το κάνεις τούτο στο Θεό σου. Άκου που σου μιλώ και δεν θα πέφτει έξω. Μη σε ξορκίζω, μη μου στερήσεις τα γιόλη ξανά μου. Δεν σου τα πίνω. Δύστυχη πάλι, Ορέστη μου, για σένα. Θα μου στερήσουνε και την ταφή σου. Άλλαξε λόγο, άδικα τον κλαις. Άδικα κλαίω τον νεκρό αδερφό μου. Άπρεπα λόγια λες γι' αυτόν. Τόσο του πεθαμένου είμαι ανάξια. Ανάξια κανενός εσύ. Για τούτο δω ξενιάς. Αφουβαστώ του Ορέστη μου το σώμα. Δεν είναι του Ορέστη. Είναι φτιαχτό. Με λόγια. Και πού έχει τάφο εκείνος ο ταλέπορος? Δεν έχει. Οι ζωντανοί δεν έχουν τάφο. Τι θες να πεις, παιδί μου? Ψέματα δεν σου λέω. Ζει ο άνθρωπός μου! Αν είμαι ζωντανός εγώ! Εσύ είσαι εκείνος! Κοίτα το δαχτυλίδι του πατέρα μου και πίστεψε πως καθαρά μιλάω! Ευλογημένη μέρα! Ευλογημένη! Μάρτυρας κι εγώ! Φωνούλα μου ήρθες! Μην το μάθεις. Και σε κρατώ στην αγκαλιά μου. Έτσι θα με έχεις πια για πάντα. Βλαστάρι, βλαστάρι εσύ μονάκριβου πατέρα. Έφτασες πια. Μας ήρθες, μας βρήκες, μας είδες που μας λαχταρούσες. Έφτασα πια. Σώπαινε τώρα και καρτέρα. Τι τρέχει. Κάνε σκοπή. Μη μας ακούσουν μέσα. Ο κάθε καιρός, για να το πω το δίκιο μου, μου πρέπει ο κάθε καιρός. Η γλώσσα μου λύθηκε τώρα. Το βλέπω, μα κοίτα Λεύτερη να τη φυλάξεις. Και τι να κάνω. Δεν είναι καιρός για λόγια τώρα. Τώρα που φάνηκες εσύ, ποιος θα μπορούσε να άλλαζε με τη σιγή τα λόγια. Τώρα που σήρα απάντεχα και ανέλπιστα. Με είδες. Όταν οι θεοί μου δείξανε τον δρόμο. Ονόμασες χαρά και από την πριν τρανότερη. Αν σ' άνοιξε Θεός το δρόμο για το σπίτι, έργο Θεού το λογαριάζω. Άφησε τώρα τα παραπανίσια λόγια. Πως είναι η μάνα μας κακή, πως άδειασε ο Αίγιστος στο πατρικό το γιος μας, το χύνει και το σπέρνει εδώ θεκείται. Την ώρα της σωστή θα ήταν φραγμός τα λόγια. Ό,τι ταιριάζει σε τούτη τη στιγμή λογάριασε. Πού να φανερωθούμε εμείς, πού να κρυφτούμε, για να σφραγίσει ο ερχόμος στα γέλια των εχθρών μας. Κοίτα να μην διαβάσει η μάνα μας το πρόσωπό σου που γελάς, θα μπούμε μέσα. πλάκα για το κακό που ψεύτικα μηνύσαμε. Να αναστενάζεις. Θα βρούμε στόχο. Τότε θα έρθει καιρός για ελεύθερες χαρές και γέλια. Εγώ τρελή και χτυπημένη στο μυαλό. Δεν ψηφάτε τη ζωή σας. Όχι μόνο κοντά, μα στην καρδιά του σύμφου να βρισκόσαστε και δεν το παίρνετε είδηση. Αν δεν στεκόμουν με τις ώρες στο κατόφλι να φυλάω, θα είχαν μπει στο σπίτι πρώτα οι πράξεις σας και ύστερα τα χορνιά σας. Μα είχα εγώ την έγνοια τους. Αφήστε τις πολλές κουβέντες τώρα. Το θόρυβο τσάσος της χαράς σας και πείτε μέσα. Τέτοιες στιγμές να αργείς κακό, το τέλος φτάνει. Πώς θα τα βρω στο σπίτι μέσα. Καλά, φόβος να σε γνωρίσω δεν υπάρχει. Πάτρε στο μανιτάτο όπως επέθανε. Τους νεκρούς έχουν αυτοί να ξέρουν. Και ξέρονται για αυτά τι λένε. Θα μάθεις αν τελειώσουμε όλα καλά τώρα για αυτούς και εκείνα που δεν είναι. Ποιος είναι αυτός, καλέ μου, πες μου για το Θεό. Δεν τον γνωρίζεις. Ούτε τον βάζει ο νους μου. Σε τίνος χέρια με παράδοσες τότε. Σε τίνος. Τι μου λες. Εκείνος που τον πρόλαβες και μέσωσες. Με πήρε να με κρύψει στη φωτίδα. Αυτός είναι που μέσα στους πολλούς βρήκα μόνο πιστό όταν σκοτώνα τον πατέρα. Μέρα γλυκιά, μοναδικές σωτήρα των σπιτιών μας. Εσύ είσαι εκείνος που γλίτωσες κι αυτόν και μένα απ' τα δεινά. Ήσουν εδώ και κρύφτηκες τόσο καιρό και δεν μου φανερώθηκες. Με σκότωνες με λόγια και σκέπαζες τα έργα της χαράς. Χαίρε πατέρα, πατέρα μου σε βλέπω, χαίρε. Να ξέρεις, εσένα πιότερο στον κόσμο. Και μίσησα και αγάπησα την ίδια μέρα. Σαν ήθαρο, κι όσα μεσολαβήσανε νύχτες πολλές φέροντας μέρες άλλες, πώς τα φανερώνουν η Ηλέκτρα καθαρά. Σε εσάς που στέκεστε, σας λέω πως ήρθε της δράσης η ώρα. Η κριτεμή στραμώνει άντρας κανείς. Αν χάσετε καιρό, θα έχετε να παλέψετε. Σκεφτείτε με τούτους και με άλλους πιο πανούργους και περισσότερους. Δουλειά μας δεν είναι τα λόγια τα πολλά. Μιλάνε μέσα γρήγορα. Μα πρώτα, να προσπέσουμε στα γάλματα των πατρικών θεών που στο κατόφλι στέκουν. Απόλλων βασιλιά, σπλαχνίσου κι άκουσέ τους και με μαζί με αυτούς που απλόχερα σου πρόσφερα πολλά και από τα λίγα που είχα. Τώρα λύκε Απόλλων, με όσα έχω προσπέφτω, σου ζητώ και συγκετεύω. Βόηθα την πρόθεσή μας πρόθυμα και δείξε στους ανθρώπους με τι ποινές πληρώνουν οι θεοί τους παραβάτες. Για δέστε πώς θερίζει. Έμα ξερνώντας ακατάβλητον ο Άρης. Πατούνε πια τα δώματα οι ερηνίες. Και πήραν το κατόπι τους κακούργους τα λάθευτα σκυλιά. Ώστε για πολύ δεν καρτερεί, κρεμασμένο στο κατόφλι το όνειρό μου. Με δόλος διαβαίνει τη χείρα, ο νεκρόν τιμωρός, ίσια μέσα στα πατρικά της κλήρας του πεζούλια, τροχισμένο κρατώντας το χέρι σπαθί. Και ο Ερμής, γιος της Μέας, με σκοτάδι τυλίγει το δόλο, στο τέρμα τον σπρώχνει και δεν καρτερεί. Καλές μου, όπου να είναι τελειώνουν οι άντρες. Σώπα και περίμενε. Μα πώς, τι κάνουν τώρα. Εκείνη για τα φίστολίζει το λαγίνι. Κι αυτοί στέκουν κοντά. Τι βγήκες έξω. Λαοκατέρι, μήπως ο Αίγιστος ξεφύγει και μπει μέσα. Σου Τι έρθιμο από φίλους και γεμάτο φωνιάδες. Φωνάζει κάποιος μέσα, δεν ακούτε. Άκουσα να μην άκουγα και έφρυξα η μαύρη. Πώς την έφρυξε, πού είσαι Αίγης. Άκου πάλι φωνές. Παιδί μου λυπήσου τη μάνα σου. Εσύ δεν τον λυπήθηκες, ούτε και τον πατέρα που τον γέννησε. Πόλη και μαύρη γενιά, μέρα κι αυτή, μοίρα κι αυτή, που λιώνει, που σε λιώνει. Οι νεκροί ζωντανεύουν, των φωνιάδων το αίμα ποτάμι, οι νεκροί το πληρώνονται. Να τι που βγαίνουν, κόκκινα χέρια που αίμα τα σκάζουν. Και δεν μπορώ θαύμικο να τους ρίξω. Ορέστη. Μες στο σπίτι καλά. Αν κι ο Απόλλων πρόσταξε καλά. Πέθανε η μαύρη. Μη φοβάσαι πια. Το θράσος πως θα σ' ατιμάζει της μητέρας. Σταμάτα. Βλέπω τον Αίγυθο. Κρυφτείτε στον παράπορτο και γρήγορα. Καλά τα καταφέρατε. Και δευτερώστε. Μάρος, τελειώνουμε. Βάλε μπροστά και πιάσου. Πηγαίνω. Σε νοιάσου για τα δω. Εγώ θα τα αναλάβω. Λίγα λόγια να πεις, μαλάκωσέ το. Συμφέρος που να πέσει ανύποπτο στη δίκαια κρίση. Ποια από σας έμαθε που είναι οι φωκίδες ξένοι. Καθώς άκουσα μαντάτο φέρανε για τον Ορέστη, πως με τα μάξι του γκρεμοτσακίστηκε στο στίβο. Σένα. Σένα ρωτώ! Ναι, σένα, πως χτες είχες από φωτιά. Σένα σε μέλη πιο πολύ θαρώ και πιο πολλά να πεις τα ξέρεις. Και βέβαια ξέρω. Αλλιώς έξω από τη μοίρα θα ήμουνα του πιο μου αγαπημένου. Και πού είναι οι ξένοι, μίλησε! Μέσα! Βρήκαν φιλόξενη κυρά. Αλήθεια λέει πως πέθανε. Όχι με λόγια μόνο. Φέραν σημάδια. Τον φέρανε για να βεβαιωθούμε. Τον φέραν. Να τον δεις και να φρίξεις. Μ' έκαμες να χαρώ πολύ. Δεν μ' είχες συνηθίσει. Να χαίρεσαι αν είναι να χαρείς με αυτά. Σιωπή προστάζω. Να ανοίξουνε τις πύλες στους Μικηναίους και στους αργίτες όλους να δουν. Αν κάποιος πριν κεφάλι σήκωνε για αυτόν με ελπίδες κούφιες, βλέποντας τον νεκρό τα γέμια μου να δέχεται. Μη με βρει τιμωρό και φρονιμέψει με το ζόρι. Μπήκα στο νόημα κι εγώ. Φρονίμεψα με τον καιρό. Με τα νερά των δυνατών πηγαίνω. Οδεία, ετούτο που φορώ, δίχως το φόνο σου δεν ήρθε. Αν προκαλώ την έμεση, βουβαίνομαι. Σηκώστε από το πρόσωπο το κάλυμα, να πω κι εγώ το θρήνο μου στο συγγενή μου. Κράτης το μοναχός. Όχι δικό μου, δικό σου χρέος να τον δεις και φιλικά να του μιλήσεις. Σωστά μιλάς, θα ακούσω. Εσύ, στο σπίτι αν είναι η Κλειτεμνίστρα, φώναξε την. Εδώ είναι, πλάι σου, κι άλλο μην ψάχνεις. Τι βλέπω. Φοβάσαι, δεν την ξέρεις. Ο δύστυχος, μέσα σε ποιες παγίδες έπεσα και σε ποιανού. Δεν τόνιωσες λοιπόν ότι μιλάς με ζωντανούς. Που πήρες πεθαμένους. Τώρα κατάλαβα τι λες. Δεν γίνεται να είναι άλλος αυτός που μου μιλά. Απ' τον Ορέστη. Μάντης αλάθευτος. Και τόση ώρα λάθευες. Ο μαύρος. Χάθηκα. Μ' άσε να πω δυο λόγια μόνο. Για το Θεό μη τον αφήνεις να μιλά, καλέ μου. Χρόνο κερδίζει. Σκότως τον γρήγορα. το πτώμα ρίχτω στα όρια, τους νεκροθάστες που του πρέπουν, να μην το δούμε πια. Μονάχα τούτο θα με λύτρωνε απ' τα παλιά δυνάμ. Προχώραμε σαν γρήγορα. Δεν είναι καιρός για λόγια τώρα. Για την ψυχή σου πολεμάς. Γιατί με πας στο σπίτι, σαν είναι η πράξη σου καλή. Γιατί σκοτάδι θες και εδώ δεν με ξεκάνεις. Σταμάτα να προστάζεις. Τράβα για εκεί που τον πατέρα μου έσφαξες. Να πεθάνεις στον ίδιο τον τόπο. Πρέπει λοιπόν να δει το σπίτι τούτο τις πρωτινές και τις μελούμενές μας συμφορές. Σίγουρα τις δικές σου. Μάντη αλάθευτος τα αυγοξενιά σου. Τέχνη καμαρώνεις που δεν ήταν του πατέρα σου. Αν τη μιλάς θα αργείς να περπατήσεις. Τράβα. Προχώρα μπρος. Εσύ μπροστά προχώρα. Μήπως ξεφύγω δα. Μήπως διαλέξεις θάνατο που θα σ' άρεσε. Σου τον φυλάω πικρό. Και θα έπρεπε με τέτοια πληρωμή να πάνε όλοι που θέλουν να πατούν τον νόμο. Με θάνατο. Κι έτσι θα λιγοστεύαν οι κακούργοι.